Καλησπέρα σας, είμαι ο Κώστας από PK Group και σήμερα θα μιλήσουμε για τα νέα ηχεία της Mercedes-Benz από την ESB Audio που έχουν σχεδιαστεί και κατασκευαστεί με σκοπό να αναβαθμίσουν την ηχητική απόδοση του Mercedes σας σε εντελώς νέο επίπεδο. Ηχεία πολύ υψηλότερης ποιότητας από τα εργοσιακά, ειδικά ποινία φωνής και νέους μαγνήτες νεοδημείου υψηλής απόδοσης. Αυτά τα ηχεία σχεδιάστηκαν για να τοποθετούνται εύκολα σε Mercedes-Benz χωρίς τροποποίηση. Το MB Front 100 είναι ένα σύστημα ηχείων 2 δρόμων με woofer με ανθρακονμάτινο κόνο 4 inch εξοπλισμένο με ένα μεγάλο ποινίο φωνής και ένα tweeter 1 ίντσας με διπλό μαγνήτη νεοδημείου. Το MB Coax 100 είναι ένα μαξονικό ηχείο 4 inch με ενσωματωμένο mid-tweeter 2 δρόμων, επίσης με διπλό μαγνήτη νεοδημείου. Το MB Sub 200 διαθέτει βελτιστοποιημένο σχεδιασμό με μαγνήτη νεοδημείου και ειδικό κόνο από ανθρακόνημα που εξασφαλίζει εξαιρετική ακαμψία σε συνδυασμό με πολύ χαμηλό βάρος, προσφέροντας τεράστια ωφέλη όσον αφορά τη φυσικότητα της αναπαραγωγής και την υψηλή μεταβατική δύναμη. Τα συγκεκριμένα ηχεία έχουν μικρό βάθος και παρέχουν ειδικούς προσαρμογής που ταιριάζουν ακριβώς στους χώρους του αυτοκινήτου. Οι σύνδεσμοι ταιριάζουν με τους αρχικούς συνδέσμους καλωδίων του αυτοκινήτου για απόλυτη άνεση plug and play. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.